Βράδυ πρωί και τα δύο με ηλίχρυσο, είτε βράδυ είτε πρωί. Και τα δύο θα σε καλύψουν 100%. Εκχύλεις με ηλίχρυσο σε ελαιόλαδο, γιατί ο ηλίχρυσος, όπως έχουμε πει πολλές φορές, είναι το πιο αντιγυραντικό βότανο που θα βρεις στην ελληνική φύση. Οπότε έχουμε βάλει τον ηλίχρυσο και στα δύο. Αυτό θα το χρησιμοποιήσεις μόνο βράδυ, γιατί έχει μέσα βιταμίνη C, έχει περγαμόντο, έχει σπαθόλαδο, τα οποία είναι φωτοευαίσθητα και άμα τα βάλεις και βγεις στον ήλιο θα κάνεις πανάδες. Οπότε βάλει το μόνο βράδυ. Αυτό δεν έχει αμυγδαλέλο, είναι το πιο ξηρό λάδι που έχουμε βγάλει, δεν έχει άρωμα, μυρίζει διακριτικά λιβάνι και ηλίχρυσος. Διακριτικό το άρωμα, δεν φράζει τους σπόρους όπως κανένα λάδι μας, αλλά εδώ ένα παραπάνω. Αν είσαι από αυτούς που ό,τι και να βάλουν το ξερνάει το δέρμα τους, εδώ πέρα θα πετύχεις ένα αποτέλεσμα εντελώς στεγνό. Βάλ' το και δεν θα χάσεις. Και να ξέρεις ότι αυτός ο συνδυασμός θα σου πάει τουλάχιστον 8 μήνες, γιατί θα βάζεις αυτό το πρωί και αυτό το βράδυ. 4 σταγόνες για όλο το πρόσωπο, μπορείς φυσικά να το βάλεις και στο ντεκολτέ, για βέλτιστα αποτελέσματα.